Νάτος πάλι. Σέντρα με το αριστερό. Για την κεφαλιά στα δίκτυα. 1-0 η Σπάρτα με τον Χόλεντα. Κούσνιρ ξεθάρεψε, προωθήθηκε και όταν έβγαλε την τρίτη σέντρα, κοιτάξτε πόσο Χόλεντα έχει καλύτερο άλμα, καλύτερη τοποθέτηση. Περιμένει την κίνηση του Ζόφτσακ. Ο Ζέμαν την κεφαλιά, είναι ξεχασμένος για το σουτ και το 2-0 ο Βάτσεκ. Η άμυνα του Παναθηναϊκού. Κακή συνεργασία. Ο Βίλφριντ εκμεταλλεύεται το λάθος του Σιμάο. Η σέντρα για την κεφαλιά πάσα του Ζέμαν. Κοιτάξτε το Βάτσεκ. Με την άνεση του, με το αριστερό, παίρνει έτοιμο γκολ από το Ζέμαν. 2-0. Απείλησε ο Γουίλφριντ στο 16. Πούλος για το Σισε. Κούσνιρ. Σπυρόπουλος. Πέρασε, η σέντρα είναι καλή για το Σαλπικίδη. Γκολ! 2-1 ο Σαλπικίδης στο 67. Επαναφέρει το Παναθηναϊκό στο παιχνίδι. Ουσιαστικά επαναφέρει τους πράσινους στη ζωή. 2-1. Η πρώτη ευκαιρία στο δεύτερο ημίχρονο είναι γκολ για τον Παναθηναϊκό. Από τη δουλειά του Σπυρόπουλου, το λάθος του Μπλάζεκ. Καιρός ήταν και αυτός να χρεωθεί λάθος. 2-1 με τον Σαλπικίδη. Ο Παναθηναϊκός δεν είχε ευκαιρία στο δεύτερο ημίχρονο, αλλά πλέον επιστρέφει για τα καλά στο μάτς. Με σκόρερ ο Δημήτρης Σαλπικίδη. Παναθηναϊκός ήλεγξε το ρυθμό στο δεύτερο ημίχρονο. Γουίλφριντ. Η προβολή του Μπιάρσιμιρ, το σουτ στα δίκτυα. Ο Προυντνίκο 3-1. Η αλλαγή του. Η κίνηση του Κάλουντα. Διαγώνιο σουτ στο αριστερό δοκάρι και τα δίκτυα του Γκαλίνοβιτς. Έχασε τη φάση ο Σαριέγγι. Ο Μπιάρσιμιρ πήγε για την προβολή. Ο Κάλουντα έκανε ωραία το κοντρόλ και το σουτ. Παίζει δανεικός από την Τσέσκα Μόσχας στη Σπάρτα. 3-1 ο Λιούμπος Κάλουντα. Η πάσα του Πάμιτς, ο Γουίλφριντ με το στήθος. Ο Κάλουντα έκανε ωραία το κοντρόλ και το σουτ.